Επιστρέψαμε στην δεύτερη ώρα της εκπομπής Σενάριο χωρίς πλοκή και ήδη στο στούντιο έχουμε την Μαρία Ζαχαράτου και τη Ραφαέλα Σαχναζαριάν, δύο χαφ της γυναικείας ομάδας της ΑΕΛ. Μάλλον μας έστειλαν χαφ για να κάνουν καλό παιχνίδι από ό,τι φαίνεται, για να δούμε τι πάσες θα μοιράσουν στη διάρκεια της εκπομπής. Η ΑΕΛ, λέμε όλοι, είναι μεγάλη ομάδα, είναι. Το αποδεικνύει όμως, δεν είναι λόγια των φιλάθλων, των Λαρισαίων. Είμαστε από τις λίγες ομάδες που έχουν γυναικεία ομάδα ποδοσφαίρου, όχι η μοναδική, από τις λίγες όμως. Είμαστε η μοναδική η οποία έχει γυναικείο σύλλογο φιλάθλων, γυναικών φιλάθλων, και γενικά πρωτοπορεί σε πάρα πολλά πράγματα η ΑΕΛ. Το θέμα είναι ότι δεν έχει απλά μία ποδοσφαιρική ομάδα, έχει μια ποδοσφαιρική ομάδα που το τελευταίο καιρό, τα τελευταία 2 χρόνια, γράφει μία πορεία η οποία είναι εντυπωσιακή. Τη ζηλεύουμε και θα θέλαμε να ήταν και η ανδρική ομάδα, έτσι. Δηλαδή τα σκορ της είναι αστρονομικά, η μπάλα που βλέπουμε είναι επίπεδου, να μην πω Super League και με θεωρήσετε υπερβολικό, αλλά μπροστά σε κάτι ομαδούλες της Super League που βλέπουμε, τα κορίτσια είναι πάρα πολύ καλύτερα. Ευκαιρία για να τις καλέσω είναι το ότι την Κυριακή που μας έρχεται, και θα μιλήσουμε ξεχωριστά για αυτό το κομμάτι, ξεκινάνε τις αγωνιστικές υποχρεώσεις τους. Είναι η δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος. Την πρώτη έτσι έβγαλε κλήρωση, είχαν ρεπό και παίζουν με την ομάδα του Βόλου. Άρα λοιπόν εμείς περιμένουμε την υπόσχεση να συνεχίσουν αυτό που άρχισε η ανδρική ομάδα την περασμένη Κυριακή, για να τελειώνουν αυτούς αυτό το γύρο, και στο δεύτερο θα δούμε. Παίκτριες που αποτελούν την ομάδα είναι στη θέση του τερματοφύλακα η Έλενα Παπαδοσπυράκη, η Ευτυχία Ρουμανίδου, η Ζωή Νάση και η Παναγιώτα Βλασιάδου. Στη θέση του δεξιού μπακ αγωνίζονται η Βασιλική Ροίδου, η Δήμητρα Λιάγκα, η Κλαούντια Μυρτάη και η Παναγιώτα Κούκου. Αριστερά μπακ η Ειρήνη Τεκούση, η Κατερίνα Ζαχαρά και η Παναγιώτα Αγγέλου. Στόπερ είναι η Δήμητρα Ρίγα, η Ευελίνα Σάρου Παπαλιάγκα, η Ειρήνη Τσία, η Παναγιώτα Σωτηριάδη και η Χρύσα Πούλιου. Αμυντικά χάφη είναι η Αντωνία Βοηκλή και η Μαρία Πουρλιώτη, όπως κεντρικό χάφη είναι η Ελένη Σιμούλη. Δεξιά χάφη η Άννα Γαγάρα, η Μαρία Ζαχαράτου που την έχουμε εδώ, η Μαρία Χριστοφορίδη και η Σοφία Σακελάρη. Αριστερά χάφη Παναγιώτα Θάνου, η Ρωμίνα Τσούκα. Επιθετικά χάφη η Αγγελίνα Φερεντίνου, η Μαρία Κατσιώτη, η Μαριάννα Μπούμπα και η Ραφαέλα Σαχναζαριάν, όπως και η Φέδρα Λόγκου. Και τέλος επιθετικές είναι η Γεωργία Παπατριανταφύλου, η Καλλιόπη Ζαχαριάδη και η Παναγιώτα Κρυβούλη. Ελπίζω να μην ξέχασα καμία, κορίτσια, γιατί είστε πολλές σε κάθε θέση. Πιστεύω ότι ο ανταγωνισμός θα είναι σκληρός, αλλά ήθελα να ξεκινήσω με μια ερώτηση στην οποία μπορείτε να μου απαντήσετε. Δηλαδή μπορεί να υπάρχουν και διαφορετικές απόψεις στην κάθε μία και να λέει κάθε μία την άποψή της. Γυναίκες σε ποδοσφαιρικό γήπεδο. Ακούγεται λίγο περίεργο, υπάρχει μια επιφύλαξη, μια επιφυλακτικότητα από τον κόσμο για το αν οι γυναίκες μπορούν να παίξουν ποδόσφαιρο. Ένα άθλημα όχι ανδρικό, αυτά είναι νομίζω φόρμες τις οποίες πρέπει να τις ξεπεράσουμε. Ένα άθλημα που είναι πάρα πολύ σκληρό, πάρα πολύ δυνατό, απαιτεί μεγάλη ταχύτητα, απαιτεί μεγάλη δύναμη. Μπορούν οι γυναίκες να το παίξουν τόσο καλά όσο και οι άντρες? Τι νομίζετε? Λοιπόν, εγώ είμαι η Ραφαέλα και να σας απαντήσω. Οι γυναίκες μπορούν να παίξουν πολύ, πολύ ωραίο ποδόσφαιρο, γιατί οι γυναίκες πέρα από δύναμη και ταχύτητα έχουν και τεχνική. Η τεχνική δεν χρειάζεται να είσαι άντρας για να έχεις τεχνική. Πρέπει απλά να σκέφτεσαι, να δουλεύεις και να δουλεύεις σωστά. Επίσης, οι ομάδες δεν λειτουργούν ατομικά. Λειτουργούν βάσει στρατηγικής, οπότε και ο προπονητής της κάθε ομάδας παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Σίγουρα οι γυναίκες δεν είναι τόσο γρήγορες όσο είναι οι άντρες και δεν είναι και τόσο δυνατές όσο είναι οι άντρες. Αυτό όμως νομίζω πως δεν τις σταματάει στο να παίζουν καλό ποδόσφαιρο, γιατί είναι δημιουργικές και γενικότερα ό,τι κάνουμε, το κάνουμε όσο πιο όμορφα γίνεται.
η αλήθεια είναι, όντας και εγώ θύμα αυτής της λογικής που κατηγόρησα νωρίτερα, δεν θα κρυφτώ πίσω από το δάχτυλό μου. Έχω δει μόνο ένα παιχνίδι σας πέρσι, δεν θυμάμαι καν ποιο ήταν, απλά θυμάμαι ένα αστρονομικό σκορ και είδα αυτό που λέτε, είδα τεχνική, είδα ότι κάποιες κοπέλες έχουν μια πολύ υψηλή τεχνική, κάποιες άλλες έχουν αίσθηση του χώρου, κινούνται μέσα στο γήπεδο με έναν τρόπο που θα τον ζήλευαν πολλοί επαγγελματίες ποδοσφαιριστές, και είδα και ένα πάθος το οποίο με εξέπληξε. Ένα πάθος εννοώ στον πανηγυρισμό του γκολ, του κάθε γκολ, που νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά τονείς πια, μετά από το 5-6-0. Παρ' όλα αυτά είδα και ένα πάθος το οποίο πιστεύω ότι βγαίνει και στο παιχνίδι σας. Είναι έτσι? Ακριβώς έτσι είναι. Έχουμε μεγάλο πάθος για το ποδόσφαιρο. Να σημειώσω ότι γενικά στην Ελλάδα το γυναικείο ποδόσφαιρο δυστυχώς είναι πολύ πίσω και εμείς αυτό προσπαθούμε να το διαφημίσουμε, και πιστεύω ότι είναι κυρίως στόχος. Ξέρεις Μαρία μου, ένας από τους λόγους που βρίσκεστε σήμερα εδώ είναι ότι ανακάλυψα αυτό το πράγμα όταν παραβρέθηκα στο τραπέζι του περασμένου Σαββάτου που κάνατε και μας καλέσατε. Μπήκα και είδα λίγο γυναικείο ποδόσφαιρο στην Αμερική. Μιλάμε για ένα τελείως διαφορετικό επίπεδο, και νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει με το ότι εκτός από την όποια στήριξη έχουν αυτές οι ομάδες, από τις όποιες οικονομικές δυνατότητες έχουν, που είναι σίγουρα πολύ διαφορετικές από τις δικές μας, έχουν να κάνουν και με την προβολή. Αν ψάξω στο YouTube να βρω ελληνικούς αγώνες, μπορώ να βρω ένα-δύο βιντεάκια που μπορεί να έχει ανεβάσει ο κάθε σύλλογος στα δικά του. Δεν θα βρω αγώνες από κανάλια αθλητικά. Δηλαδή δεν ασχολείται κανείς. Εκεί ένιωσα λοιπόν, ντράπηκα κάποια στιγμή, γιατί κάποια παιδιά σε ένα γήπεδο αγωνίζονται, υδρώνουν καθημερινά ώστε την Κυριακή να φέρουν το καλύτερο δυνατόν αποτέλεσμα, και εμείς απλά τους γυρίζουμε την πλάτη κλεισμένοι μέσα σε φόρμες οι νέοι, γιατί και η ομάδα των νέων έχει το ίδιο πρόβλημα με εσάς. Με εσάς υπάρχει και το ταμπού της γυναίκας. Εγώ πιστεύω ότι το μόνο πράγμα που δεν μπορεί να κάνει καλά η γυναίκα είναι να παρκάρει. Όλα τα άλλα μπορεί να τα κάνει εξίσου καλά με τον άντρα. Δηλαδή έχουμε γυναίκες πιλότους, έχουμε... Πείτε μου όμως, στο ποδόσφαιρο σας έφερε η αγάπη σας για το ποδόσφαιρο ή η αγάπη σας για την ΑΕΛ, ή παίζει από παίκτρια σε παίκτρια αυτό? Εντάξει, η ΑΕΛ η γυναική ομάδα μάλλον της ΑΕΛ ουσιαστικά φτιάχτηκε πέρυσι. Οι κοπέλες, οι περισσότερες από εμάς, αν όχι όλες πιστεύω, παίζουν μπάλα χρόνια. Δηλαδή δεν περίμενα να φτιάξει η άλλη μια γυναική ομάδα και να ξεκινήσουμε. Οπότε η αγάπη για την μπάλα μας έκανε να ξεκινήσουμε να παίζουμε. Και απλά στην πορεία ουσιαστικά βρήκαμε ένα σπίτι, γιατί οι υπόλοιπες γυναικές ομάδες δεν είναι τόσο οργανωμένες. Και δεν σου προσφέρουν όλα αυτά που μπορεί να σου προσφέρει η ομάδα της ΑΕΛ. Οπότε παίζοντας πλέον στην ΑΕΛ, και η αγάπη για την ΑΕΛ δένει και το κάνει ακόμα πιο ωραίο. Πιστεύεις ότι μπορεί φέτος αυτή η ομάδα να διεκδικήσει την άνοδο? Λοιπόν, επειδή δεν έχω πλήρη εικόνα των υπόλοιπων ομάδων, μια εικόνα δηλαδή που μπορεί να με κάνει να ξέρω, αυτό που έχω δει είναι ότι η ΑΕΛ σε σχέση με τα περσινά παιχνίδια είναι πολύ καλύτερη, γιατί έπαιζε αντίπαλος της ΑΕΛ, και φέτος είναι όλο και καλύτερα από παιχνίδι σε παιχνίδι. Πιστεύω ότι αν συνεχίσουμε έτσι και αν έχουμε στην προπόνηση 30 άτομα όπως έχουμε κάθε φορά, ναι, μπορούμε να διεκδικήσουμε την άνοδο και μπορούμε να το κάνουμε και να φαίνεται πολύ πιο εύκολο από ό,τι είναι. Δηλαδή να μην χρειαστεί να πούμε στη διαδικασία το ντέρμπι, αλλά να καθαρίζουμε αγώνα με αγώνα. Σίγουρα έχετε παρευρεθεί σε αγώνες της ανδρικής ομάδας. Πώς νιώθετε, γιατί το έζησα πέρσι στον έναν αγώνα που είδα την ομάδα, πώς νιώθετε σε ένα μεγάλο γήπεδο σαν το Αλκαζάρ όταν παίζετε εκεί με άδειες κερκίδες, και τι θέλετε να ζητήσετε από τον κόσμο?
Πραγματικά, εμένα προσωπικά μου φαίνεται πολύ άσχημο να δίνουμε κάποια μάχη μέσα στο γήπεδο και οι φιλάθλοι να είναι υπερβολικά πολύ λίγοι. Εγώ αυτό που θα ήθελα να ζητήσω θα ήταν να έρθουν εθελοντικά να μας δουν, έστω στο πρώτο ημίχρονο. Γιατί κάποιοι λένε ότι όχι, εντάξει, είναι το γυναικείο ποδόσφαιρο και σιγά μην πάω να χαλάσω το χρόνο μου να δω γυναίκες. Πραγματικά θα τους προσκαλούσα να έρθουν να μας δουν για να αλλάξει η γνώμη τους, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα αλλάξει η γνώμη τους. Και πόσο μάλλον θα είναι πολύ ωραίο και για μας και για το ηθικό, για όλα σαν ομάδα, να είμαστε στο γήπεδο και να βλέπουμε ότι στις κερκίδες υπάρχει κόσμος και μας παρακολουθεί. Την Κυριακή δίνεται τον πρώτο επίσημο αγώνα με αντίπαλο την ομάδα του Βόλου, με δεδομένη την γνωστή αντιπαλότητα των δύο ομάδων και με βάση το ότι πρέπει πάντα να τον κερδίζουμε τον Βόλο. Ήδη το κατάφερε η ανδρική ομάδα, η ομάδα της ΠΑΕ την περασμένη Κυριακή. Τι πιστεύετε εσείς, δηλαδή αρχίσατε να μπαίνετε στο κλίμα ενός τέτοιου αγώνα ή απλά περιμένετε έναν αγώνα? Ξέρετε, πολλές φορές, γιατί κάνω αυτή την ερώτηση, τους παίκτες μπορεί να τους ντοπάρει, να τους εξητάρει ο κόσμος, ο τύπος, τα site, οι τηλεοράσεις, και μέρα με τη μέρα ντοπάρονται. Εσείς δεν έχετε αυτή την υποστήριξη, είστε μόνοι σας. Αρχίσατε να μπαίνετε στο κλίμα αυτού του αγώνα, γιατί ακόμη και εσείς αν νικήσετε είναι σημαντικό για την πόλη. Κάθε νίκη επί του Βόλου, επί ομάδας του Βόλου, είναι σημαντική. Όταν παίζουμε με τον Βόλο πρέπει να κερδίζουμε. Αυτό είναι δεδομένο. Αρχίσατε να μπαίνετε λοιπόν σε αυτό το κλίμα? Εντάξει, Μαρία, έχουμε μπει νομίζω. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Για το λόγο κιόλας ότι είναι η δεύτερη αγωνιστική, όπως είπατε, που είχαμε ρεπό εμείς την πρώτη και μας έτυχε το παιχνίδι με το Βόλο. Είναι ένα παιχνίδι πολύ διαφορετικό για εμάς τις παίχτριες, γιατί όπως είπατε, ειδικά με το Βόλο πρέπει να είμαστε εμείς οι νικητές. Έτσι λοιπόν τα μεθεόρτια για τον κόσμο της ΑΕΛ, και μια και η ανδρική ομάδα παίζει Παρασκευή στην Κρήτη με το Κισαμιακό, τα μεθεόρτια λοιπόν μπορούν να γίνουν την Κυριακή με το δικό σας αγώνα. Άρα θα πρέπει οι φίλαθλοι να βρεθούν εκεί, να στηρίξουν εσάς την προσπάθειά σας και να χειροκροτήσουν άλλη μία νίκη. Νομίζω πως πρέπει να είναι και οι φιλαθλοί, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Βόλος, υπάρχουν δύο ομάδες του Βόλου. Υπάρχει ο Μαγνησιακός, ο οποίος τα τελευταία χρόνια είναι β' και υπάρχει και ο Βόλος 2004, ο οποίος μέχρι και πέρυσι για αρκετά χρόνια ήταν στην Α' Μέχρι και 3 χρόνια πριν νομίζω πρωταγωνιστούσε στην Α', δηλαδή έφτανε σε σημείο να είναι μέσα στις πρώτες 2-3 ομάδες. Οπότε είναι πολύ σημαντικό για μας, πέρα από το ότι είναι μια ομάδα του Βόλου, είναι μια ομάδα που μέχρι και πέρυσι έπαιζε Α'. Δηλαδή το επίπεδό της θεωρείται αρκετά καλό. Και εμείς είμαστε μια ομάδα που ανέβηκε από Γ στη Β. Οπότε, αν καταφέρουμε να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι, που πιστεύω ότι μπορούμε να το κάνουμε, είναι σημαντικό για πάρα πολλούς λόγους. Θα ανεβούμε δηλαδή πάρα πολύ και ηθικά. Θα είναι και μία νίκη απέναντι σε μια βολιώτικη ομάδα που, όπως και να το κάνουμε, υπάρχει αυτή η αντιπαλότητα σε εισαγωγικά. Και δύσκολη ομάδα, ναι, σημειώσω. Δεν είναι τυχαία ομάδα, δεν είναι μια ομάδα που ήταν Γ' εθνική και ανέβηκε Β. Και θα ανεβεί πολύ το ηθικό μας. Δηλαδή αυτό το πρώτο παιχνίδι είναι πολύ σημαντικό, γιατί θα μας δώσει δυνάμεις και για τα επόμενα. Ήρθατε στο στούντιο από την προπόνηση, έτσι δεν είναι? Φυσικά. Ναι. Μόλις τελείωσε η προπόνηση, δεν ξέρω αν φύγατε και 5-10 λεπτά νωρίτερα. Διαθέτετε αρκετές ώρες, διαθέτετε πολλές ώρες για αυτό που αγαπάτε. Αυτό σας δημιουργεί προβλήματα στις σχολικές υποχρεώσεις? Γιατί βλέπω εδώ ότι υπάρχουν παίκτριες που ξεκινάνε από 13 χρονών περίπου και φτάνουν μέχρι τα 27-28, κάπου εκεί η μεγαλύτερη πρέπει να είναι. Που σημαίνει ότι οι περισσότερες είναι μαθήτριες ή έχουν κάποιες άλλες υποχρεώσεις κοινωνικές. Πόσο σας δυσκολεύει αυτό? Εγώ προσωπικά δουλεύω, δεν είμαι μαθήτρια. Εντάξει, δεν με δυσκολεύει ιδιαίτερα, γιατί το κάνω με πολύ αγάπη και ουσιαστικά τον ελεύθερο χρόνο που έχω για να πάω και κάποιο γυμναστήριο, να κάνω κάτι για τον εαυτό μου,
τον αφιερώνω εκεί, μου αρέσει. Φυσικά το ότι πρέπει να είσαι συνεπής είναι ένα θέμα, γιατί θα πρέπει να οργανώνεις το πρόγραμμά σου μέσα στην εβδομάδα βάσει των προπονήσεων. Αλλά όπως σας προείπα, είναι ευχαρίστηση δική μου και φαντάζομαι όλων των κοριτσιών. Νομίζω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα πρέπει να το έχουν οι μαθήτριες, γιατί έχουν το πρωί το σχολείο και το απόγευμα έχουν όλες τις άλλες υποχρεώσεις που μπορεί να είναι φροντιστήρια, ξένη γλώσσα, διάβασμα για την επόμενη μέρα. Δηλαδή εσείς που δουλεύετε, εάν έχετε μάλιστα την τύχη να μην δουλεύετε και το απόγευμα δουλεύετε με συνεχές ωράριο, έχετε το χρόνο δικό σας. Πιστεύω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα θα είναι για τις μαθήτριες. Εντάξει, είναι σχετικό αυτό, αλλά θεωρώ ότι είναι ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα για τις μαθήτριες, ειδικά αυτές που είναι τώρα Δευτέρα και Τρίτη Λυκείου, κυρίως Τρίτη Λυκείου. Που έχουν τις υποχρεώσεις. Αλλά ακόμα και αυτές είναι εκεί. Είναι εκεί στις προπονήσεις. Υπάρχει τόσο μεγάλη αγάπη δηλαδή για αυτό που κάνετε, έτσι. Υπάρχει τόσο μεγάλη αγάπη και να πούμε ότι υπάρχουν και κάποιες μαθήτριες που έρχονται εκτός Λαρίσης με λεωφορεία, με τρένα για να κάνουν προπόνηση και να ξαναφύγουν. Δηλαδή αυτό είναι εντυπωσιακό πραγματικά και δεν χάνουν προπόνηση. Σε κάθε προπόνηση είναι εκεί. Πώς αντιμετωπίζετε τον ανταγωνισμό, γιατί εδώ βλέπω περίπου 3 ενδεκάδες τουλάχιστον. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένας σκληρός ανταγωνισμός για το ποιες θα παίξουν την Κυριακή. Πώς τον αντιμετωπίζετε? Νομίζω συμφωνεί και η Μαρία σε αυτό. Δεν υπάρχει ακριβώς ανταγωνισμός, υπάρχει συναγωνισμός. Και όλες τις παίκτες. Ανταγωνισμός με την υγεία υπάρχει σε κάθε ομάδα, έτσι. Αλλά είμαστε, νομίζω, είναι περισσότερο οικογένεια αυτή η ομάδα. Δεν είναι μια ομάδα που φτιάχτηκε τυχαία. Δηλαδή όσες είναι μέσα στην ομάδα δεν ήρθαν τυχαία. Κολλάνε, συνδυάζονται μεταξύ τους, ταιριάζουν μεταξύ τους και κινούνται βάσει γραμμής ΑΕΛ. Η ΑΕΛ είναι μια οικογένεια. Ακόμα δηλαδή και με τις ομάδες των αγοριών που παίζουμε και κάνουμε κάποια φιλικά, είμαστε πάλι μια οικογένεια. Ακόμα και εκεί δηλαδή βγαίνει αυτό. Παρ' όλα αυτά ο προπονητής έχει πολλές επιλογές και συνεχώς κάνει αλλαγές, συνεχώς μας δοκιμάζει και δίνει ευκαιρίες σε όλες τις κοπέλες. Οπότε η κάθε μία έχει ευκαιρία να δείξει το κάτι παραπάνω και φυσικά κανενός η θέση δεν είναι μόνιμη, έτσι. Και σίγουρη. Τι πρέπει να γίνει μάλλον πιστεύετε για να αλλάξει η εντύπωση του κόσμου για αυτό που και εσύ είπες νωρίτερα, Ραφαέλα? Το είπες απλά πιο ειλικρινά, πιο ομά να το πω από μένα, ότι έλα μωρέ γυναίκες είναι. Νομίζω η Ραφαέλα το είπε, η Μαρία. Η Μαρία, ναι. Μαρία. Για να αλλάξει το κλίμα στον κόσμο και να έρθουν έστω 50 άτομα περισσότερα να σας βλέπουν στους αγώνες σας, τι πρέπει να γίνει κατά τη γνώμη σας? Μαρία, τι πρέπει να γίνει? Νομίζω λίγο απ' όλα. Πραγματικά ναι, αυτό είναι ένα κομμάτι που είναι λίγο περίεργο γενικά να το απαντήσει ο καθένας, γιατί όπως σας είπα ότι το γυναικείο ποδόσφαιρο χρειάζεται μεγάλη διαφήμιση. Όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, το ποδόσφαιρο στην Αμερική, παραδείγματος χάρη, είναι εντελώς διαφορετικό. Είναι και επαγγελματικό το ποδόσφαιρο στην Αμερική, δεν μπορεί να συγκριθεί. Γι' αυτό μίλησα για τελείως διαφορετικά οικονομικά δεδομένα. Ναι. Απλά εγώ πιστεύω ότι η διαφήμιση είναι το παν. Γιατί όπως ξέρουμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης φέρνουν τον κόσμο πιο κοντά, τον κάνουν να πιστεύει ότι ακούνε, οπότε θα ήταν μια πολύ καλή επιλογή βασικά να ενημερώσουμε, νομίζω, περισσότερο τον κόσμο. Να ενημερωθεί. Ναι, γιατί η γυναικεία ομάδα της ΑΕΛ υπάρχει, προσπαθεί πάρα πολύ, ανεβαίνει συνεχώς. Παίζει σε ένα γήπεδο το οποίο είναι πολύ γνώριμο για το φιλαθλό κόσμο της ΑΕΛ. Παίζει στο Αλκαζάρ, πολύ σημαντικό. Και νομίζω αξίζει να τους δώσουμε μια ευκαιρία να έρθουν να μας δούνε. Και γιατί το λέω έτσι? Γιατί θεωρώ ότι όταν ένας οποιοσδήποτε στη Λάρισα δεν ξέρει καν ότι υπάρχει μια τέτοια ομάδα, δεν μπορούμε να τον καταδικάσουμε ότι ναι, δεν στηρίζει τη γυναικεία ομάδα της ΑΕΛ. Οπότε πρώτα πρέπει να το μάθει και σιγά σιγά να έρχονται και από περιέργεια και μόνο να παρακολουθήσουν κάποιον αγώνα. Και για να κλείσω τη συζήτηση, κορίτσια, μαζί σας και να συνεχίσω με τον αρχηγό σας εισαγωγικά,
Λέω σε εισαγωγικά γιατί είπες νωρίτερα, Ραφαέλα, ότι είστε μια οικογένεια, έτσι δεν είναι, Μαρία? Ναι, Άρα δεν υπάρχουν αρχηγοί και τα λοιπά, υπάρχουν ρόλοι μόνο. Την Κυριακή παίζετε με το Βόλο. Ένα παιχνίδι, είναι το πρώτο σας επίσημο παιχνίδι στην κατηγορία που ανεβήκατε φέτος. Είναι το πρώτο παιχνίδι που γίνεται στην έδρα μας και είναι ένα παιχνίδι που είναι με το Βόλο. Τι θέλετε να ζητήσετε από τον κόσμο, από τα μέσα, μάλλον από ποιους και τι θέλετε να ζητήσετε? Λοιπόν, νομίζω πως θα το πει τέλεια η Μαρία αυτό, γιατί θέλουμε στήριξη, Μαρία, και Φυσικά, από ποιους φυσικά. θέλουμε στήριξη? Θα θέλαμε να παρακαλέσουμε εισαγωγικά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να μας βοηθήσουν για τον αγώνα της Κυριακής, να καλέσουν όσο κόσμο θα μπορούσαν για να μας στηρίξουν σε αυτό το δύσκολο αγώνα που έχουμε. Εμένα αυτή είναι η άποψή μου προσωπικά, δεν ξέρω εσύ. Είναι τι λες. προφανώς, ναι, είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να μας στηρίξουν. Παίζουμε, ξαναλέω, στο Αλκαζάρ 3 η ώρα την Κυριακή και παίζουμε με το Βόλο. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι και είναι και το πρώτο παιχνίδι ουσιαστικά της αγωνιστικής. Έτσι. Λοιπόν, απευθύνω και εγώ μια δημόσια πρόσκληση προς όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να στηρίξουν τον αγώνα σας. Όχι μόνο τον αγώνα της Κυριακής που είναι πολύ σημαντικός για πολλούς λόγους, είναι ο πρώτος στην κατηγορία, είναι με τον Βόλο, είναι τον καθημερινό αγώνα που κάνετε για να φορέσετε επάξια την φανέλα με το άλογο στο στήθος. Νομίζω ότι για μένα είστε ηρωίδες. Μπορεί να κάνετε κάτι που σας αρέσει, μπορεί να κάνετε το κέφι σας, μπορεί να κάνετε το χόμπι σας, αλλά για μένα είστε ηρωίδες. Είστε ηρωίδες γιατί μιλάμε για ένα καθαρά ερασιτεχνικό αθλητικό κομμάτι, μιλάμε για κάτι που το αγαπάτε, μιλάμε για κάτι το οποίο έχετε, ρε παιδί μου, τη μέντα, το μικρόβιο του ποδοσφαίρου, κάτι που είναι σπάνιο στο φίλο σας. Έτσι, αν πω στη γυναίκα μου πάμε την Κυριακή να δούμε ποδόσφαιρο, θα μου πει να πάω να δω, δεν μιλάω για τις γυναίκες, να πάω να δω τους χαζούς να κλωτσάνε, ας πούμε, ο ένας τον άλλον. Αυτή είναι η άποψή της για το ποδόσφαιρο. Εμείς είμαστε το αντίθετο. Λέμε στους φίλους μας θα πάμε να δούμε ποδόσφαιρα. Έτσι, μα γι' αυτό λέω ότι για μένα που στα 62 μου χρόνια πια, από τα 12 που θυμάμαι, έχω συμπληρώσει 50 χρόνια ποδοσφαιρόφιλος, λέω ότι είστε για μένα άξιοι θαυμασμού, συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα πρέπει να σας διαβάσω και θα ήθελα αυτά τα μηνύματα να γίνουν πάρα πολλά. Κάποιος φίλος με το όνομα Άρθουρ λέει: οι φιλοδοξίες μας για τη γυναική ομάδα είναι ίδιες με αυτές με την ανδρική. Καλή επιτυχία εύχομαι, με υγεία πάνω απ' όλα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα λοιπόν αυτοί οι φίλαθλοι να γίνουν πολλοί, να γίνουν πάρα πολλοί, και να ευχηθώ καλή επιτυχία στον αγώνα σας την Κυριακή, στον πρώτο αγώνα την Κυριακή. Πιστεύω να μου έχει περάσει το βράχνιασμα, ακόμη όμως και αν δεν μου έχει περάσει, επειδή από ό,τι ακούτε έχω βροντερή φωνή, έστω και μόνος μου θα μ' ακούτε δυνατά μέσα στο γήπεδο. Πολύ να είστε. Εύχομαι καλή δύναμη, να είστε υγιείς πάνω απ' όλα, και καλό ξεκίνημα την Κυριακή. Νομίζω ότι οι φίλαθλοι της ΑΕΛ δεν έχουν και πολλά περιθώρια για να λουφάρουν την Κυριακή. Είναι άλλο ένα παιχνίδι με το Βόλο που το δίνει το πιο δύσκολο κομμάτι της ομάδας μας, η γυναική ομάδα ποδοσφαίρου. Το πιο δύσκολο και ίσως και το πιο καινούριο, έτσι. Ακριβώς. Άρα λοιπόν εμείς είμαστε αυτοί που θα σταθούμε δίπλα στα κορίτσια και θα τα βοηθήσουμε να γράψουν τη δική τους ιστορία, να γράψουν τη δική τους σελίδα, στο βιβλίο της ιστορίας της ΑΕΛ. Κορίτσια, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστούμε.